Είμαι η Κάτια Ταραμπανκό, μία από τις δύο νικήτριες του GNTM 2019 και θα σας πω ένα πράγμα για μένα το οποίο μπορεί να με το ξέρετε. Γραφοποίηση. Το βλέμμα της Κάτια στην ανακοίνωση του αποτελέσματος λες και αναρωτιέται αν έχει ξεχάσει το θερμοσύφωνα ανοιχτό. Θερμοσύφωνα, τζάκι, σόμπα, κουζίνα, ψυγείο ανοιχτό. Το δαχτυλίδι το πήρε ποτέ, ρε κορίτσια, ή όχι? Το κράτησε, ήδη δεν είναι μονόπετρο, είναι δαχτυλίδι, είναι δώρο. Δεν νομίζω να το κλαίει ο Γιάννης. Είναι καλό παιδί, δεν θα το έκανε ποτέ. Την βλέπω να γίνεται ηθοποιός πάντως στην Κάτια. Ρωτήστε έναν πρώην μου για το πόσο καλή ηθοποιός είμαι. Α, δεν ξέρω ποιον πρώην μπορεί να ρωτήσετε. Και κάπου εκεί ο Μπράτης τραβάει τα μαλλιά του που έδωσε στην Κάτια 10 και όχι 9. Δεν νομίζω ο κύριος Μπράτης να μετανιώνει. Είναι ο Σερ Μπράτης. Ό,τι λέει, ό,τι κάνει, είναι πάντα to the point. Ξέρει τι κάνει. Ξέρει πάπια που είναι λίμνη. Μεγαλύτερο κάρμα is the beach για την Κάτια από το να μοιράζεται τη νίκη δεν υπάρχει. Για μένα αυτή η νίκη, η διπλή νίκη, είναι κάτι πάρα πολύ καλό, οπότε με ευγνωμονεί το κάρμα για κάτι πολύ καλύτερο που είχα κάνει πιο παλιά. Μπορεί και όχι. Προχωράμε. Τελικά με τη ΣΕΦΕΦ τι έγινε, Κάτια μου? Σιγά μην μιλιέστε ακόμα. Λοιπόν, την Ασίμινα την έχω στην καρδιά μου, την Άννα Μπανάνα την έχω στην καρδιά μου γιατί έχω μεγάλη καρδιά, τη Σουζάνα την έχω και αυτή στην καρδιά μου γιατί έχω τεράστια καρδιά. Με τη Μαρτίνα λίγο δεν μιλάμε, αλλά υπάρχει η Κωνσταντίνα, η Φλόρου που ταιριάζει στο F το 1, οπότε κάνω παρέα με τη ΣΕΦΕΦ. Ψιλομετανιωμένη την κόβω την Κάτια πάντως για αυτά που έλεγε μέσα στο παιχνίδι. Δεν είναι μετάνοια ακριβώς, είναι ότι θα μπορούσα και να μην τα πω απλά, θα μπορούσα να τα κρατήσω μέσα μου, αλλά τώρα γυναίκες, 24 γυναίκες, ένα σπίτι, με δοκιμασίες, με το ένα, με το άλλο, θέλεις κάπου να τα πεις, οπότε βλέπεις φως, βλέπεις κάμερα και το δίνεις, το δίνεις, το δίνεις. Εγώ πάντως ήθελα ελευθερία νικήτρια και επίσης εγώ θέλω να πω και Νέα Υόρκη. Just saying, ήθελα. Δεν έχω κανένα θέμα με την ελευθερία, απλά δεν είναι το κορίτσι που θα έκανα παρέα, εγώ δεν είμαι το κορίτσι που θα έκανε ελευθερία παρέα. Κάτια πάντως το ήθελε περιόριστα. Από το να τη συχαίνομαι πέρασα στο να τη σέβομαι. Θα δούμε και κατά πόσο θα ασχοληθεί όντως με το modeling. Ασχολούμαι με το modeling ήδη από τα 15 μου περίπου. Το θέλω περιόριστα όντως. Εφόσον από το συχαίνομαι περάσατε, πέρασε στο να με σέβεσαι, σ' αγαπώ.